Πρέπει να ομολογήσω ότι η ζωή είναι υπέροχη όταν είσαι skater και έχεις χορηγούς. Δηλαδή, πώς μπορεί να μην είναι? Η εταιρεία Riot μας πληρώνει για να κάνουμε skate. Δεν παίρνουμε πολλά, αλλά αρκετά για να είμαστε χαλαροί. Ω, ναι. Ναι, το πέτυχες, μωρέ. Άλλη μια ώρα. Μαμά! Αλλά εδώ στο σπίτι τα πράγματα είναι διαφορετικά. Η ζωή είναι δύσκολη εξαιτίας της αδερφής μου, της Ginger Falcone. Το όνομά της, οι προσβολές της, οι φάρσες της είναι αδίστακτη. Εχθές το βράδυ έβαλε αυτή τη γαλοπούλα στο μαξιλάρι μου. Απέσιο, Άσε που τη γέμισε με αυτό το φούτερ. Έτσι λοιπόν το συζήτησα με τον συνεργάτη μου και καταλήξαμε σε μια σημαντική απόφαση. Ναι, είναι σημαντική. Εντάξει, είναι σημαντικότατη. Καλά, είναι σημαντικοτερότερη. Είναι... Γύρισα! Τέλεια. Κάτσε εδώ. Ορίστε. Τι συμβαίνει εδώ πέρα? Τίποτα, διαβάζουμε περιοδικά. Ναι! Γάλα σόγιας! Αυτό εσείς το λέτε φάρσα. Για την ακρίβεια το λέω αποχαιρετιστήριο δώρο. Περίμενε τι? Με άκουσες. Εγώ φεύγω. Κλερώθηκες. Μη μου πείτε, έχουμε ξεφύγει όλοι μου. Πως ποτέ θα τρελάνουμε την πόλη. Μη φωνάζεις, ίσως κάποιος μας ακούσει. Μη μου πείτε, φτάνει πια. Για ηρεμήστε, μην τρελαθούμε. Πάρε μια πίτσα, κάτω κινέζο και μη χαβαλιάζεις. Είναι ακόμα Τρίτη, πάρε μια πίτσα. Και πες το ανήξερος, μη το κουράζεις. Είναι ακόμα Πέμπτη και μη σε νοιάζει. Αύριο θα είναι πάλι ώρα μια χαρά. Το νέο σου δωμάτιο θα είναι... Με κακομίζεις? Σωστά. Adios, baby. Εντάξει μεγάλε, καλά. Αλλά θυμήσου, μπορείς να τρέξεις, αλλά δεν μπορείς να κρυφτείς. Ποιος είπε ότι θα κρυφτώ? Μετακομίζω στον καράζ. Στον καράζ! Αν ακουμπήσεις έστω και ένα τα πράγματά μου, θα πεθάνεις. Τέλεια. Αυτό είναι το νέο σου δωμάτιο. Αδερφέ, πρέπει να κάνεις μεγάλα σχέδια από εδώ και πέρα. Λοιπόν, όπως τζακούζι, χώρος για bowling, κατοικίδιο. Λουθ, θα είμαι ειλικρινής μαζί σου. Αυτό που με νοιάζει είναι πού ακριβώς θα βάλω το κρεβάτι μου. Έλα, ηρέμησε μεγάλε, εδώ ανάμεσα στο μπάρμπεκιου και στον γκάζι. Θα χρειαστούμε βοήθεια. Και ξέρω ποιον θα φωνάξω. Ποιον? Το μάτι μου κόβει! Το χάρισμα το κληρονόμησα από τη μητριά μου που είναι η καλύτερη διακοσμήτρια στο Κιλρόι. Δυστυχώς έχασε το μάτι της. Αλήθεια, το γυάλινο της μάτι, μάλλον το ξέχασε σε κάποιο μοτέλ. Ό,τι πεις, Οζ. Θέλω να έχω το καλύτερο δωμάτιο στην πόλη. Θα βοηθήσεις? Φυσικά, εντάξει. Τώρα, θες ένα μέρος που να είναι φιγουρατζίδικο και να φωνάζει «Γεια, είμαι ο Ζικ και περνάω καλά» ή κάτι σαν «Hey, είμαι ο Ζικ, τσαντίζομαι εύκολα και βλέπω τηλεόραση μέχρι αργά». Σε ξέρω. Λούθερ, εγώ είμαι. Ο Πόλι Γκλόβερ. Ναι. Ήμασταν μαζί στον νηπιαγωγείο. Μετακόμισε, σωστά. Ναι. Εγώ έμενα με τον πατέρα μου, αλλά ήμουν λίγο ζώρικος. Έτσι γύρισα. Κολλητή. Έχω ακόμα τη φάρμα με τα σκουλίκια. Τα σκουλίκια πέθαναν, αλλά η φάρμα ζει. Μπορούμε να παίξουμε για λίγο και μετά να κοιμηθούμε, έτσι. Έτσι. Απόψε θα πάω σε μια συναυλία. Ακούγεται ενδιαφέρον. Έχω μόνο 2 εισιτήρια. Για μένα και τη μαμά μου. Φεύγω. Λάπα εδώ, γωνία πρωινού εκεί. Σ' αρέσουν οι γωνίες, είσαι γωνιακός τύπος. Το θέμα, Όζη, είναι ότι θέλω τον καράζ μου λίγο πιο άνετο. Αυτό. Γαλανομάτι, βλέπεις κάτι νέο? Όχι τώρα, Γκρούπνερ, έχω δουλειά. Καινούριο μαλλί. Το έκανα για σένα. Πώς σου φαίνεται? Ναι, τέλειο. Είσαι απίθανη. Σου πάει πολύ. Εγώ διαφωνώ, νομίζω ότι δείχνεις γελία. Τι είναι αυτά? Σχέδια? Θα πας σε άλλο σπίτι? Όχι, τίποτα δεν είναι. Λοιπόν, Όζη, πάμε, σήκω. Έλα, Περίμενε, περιμένετε. Ναι, κύριε Ζικ, ζητώ άδεια για να κάνω μια τρύπα στον τοίχο του γκαράζ. Τι, για παράθυρο? Ακόμα καλύτερα.
ότι ήμουν κολλητός με αυτόν τον πόλη στον νηπιαγωγείο. Δεν ξέρω, απλώς μου φάνηκε περίεργο που τον είδα. Μεγάλε, νομίζω ότι απέκτησες έναν θαυμαστή. Ένα θαυμαστή. Μπα. Λούθερ, θα πήγαινε στη συναυλία της Συμφωνικής Ορχήστρας. Το έψαξα στο τμήμα τεχνών και ψυχαγωγίας. Το Gilroy δεν έχει συμφωνική, αλλά έχει μια μπάντα που παίζει στις 7:30. Θα πάω να πάρω εισιτήρια. Όχι, εγώ Τι έχει δεν... εδώ? Χαλάρωσε, Ginger, απλώς καθαρίζουμε τον γκαράζ. Για πες μου, πού είναι οι 10 κούτες με τις ακριβές σοκολάτες μου? Χαλάρωσε, χελωνόφατσα. Μάζεψα όλες τις σοκολάτες σου και τα υπόλοιπα σκουπίδια σου και τα έβαλα εκεί. Στον καυτό υπέροχο ήλιο. Έχω δει την Ginger νευριασμένη κατά καιρούς, αλλά ποτέ δεν την έχω δει έτσι. Για την ακρίβεια, έβγαινε καπνός από τα ρουθούνια της. Το νέο σου σπήλαιο είναι έτοιμο! Δηλαδή, δεν είναι εντελώς έτοιμο, αλλά μπορείς να μείνεις. Θέλω να μου πεις την αλήθεια για τα στόρια και για το χαλί. Τρέμω από αγωνία. Πρόσεχε! Πρόσεχε! Γιατρός! Βοήθεια! Πω, είναι φανταστικό. Αυτό είναι φανταστικό. Κοίτα εδώ. Όζι, είναι τέλειο. Ιουχου! Είναι τόσο ρομαντικό. Η πρώτη μας ερωτική φωλιά. Λίζα, δεν υπάρχει ενδιαφέρον εδώ. Θέλω να το κάνω όσο το δυνατόν πιο άνετο μπορώ. Γι' αυτό έφερα διακοσμητικά. Κεράκια, Μπορώ. μαξιλάρι της αγάπης, φωτογραφία κάποιου αγαπημένου. Αδερφέ, η Γκρούμπνερ είναι εκτός ελέγχου. Θα πρέπει να την κοπανίσεις με ένα σφυρί. Τουλάχιστον εγώ δεν θα πάω σε μια συναυλία με ένα θαυμαστή μου. Κοίτα, δεν πρόκειται να ξαναδώ αυτό το παιδί. Εντάξει. Και όταν η πόρτα του γκαράζ είναι κλειστή, μπορείς να φωτίσεις το δωμάτιο με μια απλή κίνηση. Λούθερ, πήρα τα εισιτήρια και δεν χρειάζεται να αγοράσουμε σνακ. Πήρα μαζί μου ελιές. Ο θαυμαστής του Λούθερ είναι πολύ αντριχιαστικός και εγώ δεν μπορώ να τα βγάλω πέρα με τη Λίζα Γκρούμπνερ, οπότε να τι θα γίνει. Θα πω 2 κουβεντούλες στον κύριο Πόλι Γκλόβερ. Και εγώ θα κάνω τη Λίζα να δει την αλήθεια. Λουθ, με το μαλακό, μίλα της γλυκά. Καλά, εντάξει. Ξέρεις ότι είμαι ο κύριος Γλυκομίλητος. Είσαι φρικιό. Είσαι περίεργη, μυρίζεις, είσαι κοντή, είσαι εντελώς αειδιαστική. Οι σκύλοι δεν σε γουστάρουν, οι γάτες σε θεωρούν περίεργη. Λοιπόν, οι άνθρωποι που δεν σε ξέρουν δεν θέλουν να σε γνωρίσουν. Και οι μπότες σου είναι χαζές. Α, πού το πας, Waffles? Λοιπόν, εγώ απλώς μεταφέρω αυτά που μου είπε ο Ζικ. Ο Ζικ είπε ότι οι μπότες μου είναι χαζές. Ναι. Κοίτα, Γκρούπνερ, ο Ζικ δεν είναι τα αγόρι σου, εντάξει. Δεν ήταν ποτέ και δεν θα γίνει ποτέ. Καλά. Αλλά αν δεν τον έχω εγώ, καμιά δεν θα τον έχει. Εσύ, τι συμβαίνει? Ψάχνω για κουκουνάρια. Ξέρεις, δεν έχουμε συστηθεί επισήμως. Είμαι ο Ζικ, ο φίλος του Λούθερ. Φίλος? Δεν ξέρεις το Λούθερ όπως εγώ. Δεν ξέρεις ότι το αγαπημένο του γράμμα είναι το Κάπα ή ότι ο αγαπημένος του ήρωας είναι αυτός. Κοίτα φίλε, ήρθα εδώ για να σου πω ότι εγώ είμαι ο κολλήτος του Λούθερ. Γιατί? Το Gilroy είναι μεγάλη πόλη, κάνε καινούριους φίλους. Γιατί όσο είμαι εγώ εδώ, ο Λούθερ δεν θέλει άλλο κολλητό. Δηλαδή αν δεν ήσουν εδώ, θα είχα το Λούθερ όλο δικό μου. Σωστά, αλλά είμαι εδώ, ζω και βασιλεύω. Χάρηκα.